Έχουμε λοιπόν τη μεγάλη χαρά να είναι κοντά μας η Γερόντισσα Φιλοθέη, η καθηγουμένη της Ιεράς Μονής Παναγίας των Βριούλων, που το μετόχι της βρίσκεται στον Οροπό και το κυρίως μοναστήρι βρίσκεται στην Πατησίων, κοντά στον Άγιο Ανδρέα. Καλησπέρα. Έχουμε πολύ χαρά που ήρθαμε απόψε εδώ. Δεν έχουμε ξανάρθει σε αυτό το ναό. Είμαστε σχετικά κοντά, από τον Οροπό ήρθαμε και είμαστε και χαρούμενοι και που βλέπουμε και τον πατέρα Ιωάννη, που μας έκανε αυτή την τιμή να μας καλέσει, αλλά και που είχαμε την ευλογία να προσκυνήσουμε κι εμείς μαζί με όλους εσάς που το χαίρεστε τόσες μέρες στην κάρα του Αγίου Γεωργίου. Τον πνευματικό μας, τον πατέρα Γαβριήλ, που σας είπε ο πατήρ Ιωάννης, τον λέγανε Γιώργο. Και αγαπούσε, πριν γίνει ιερομόναχος, και αγαπούσε πολύ τον Άγιο Γιώργη και είχε ιδιαίτερη χαρά. Και κάθε φορά, ενώ το λέγανε Γαβριήλ και το Αγίου Γεωργίου, ήθελε να του λένε χρόνια πολλά. Τον αγαπούσε πάρα πολύ, τον Άγιο Γιώργιο. Το σημερινό θέμα έχει να κάνει με τη συγχώρεση που όλους μας αφορά, μικρούς και μεγάλους. Λέει μέσα στην Αγία Γραφή ότι και μόνο μία μέρα να ζήσουμε, θα αμαρτήσουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην αμαρτήσουμε ως άνθρωποι. Άρα έχουμε όλοι ανάγκη από τη συγχώρηση από τον Θεό, καταρχήν. Τώρα πώς ορίζεται αυτή η αμαρτία? Έλεγε πάντοτε, όταν ήθελε να μας μιλήσει για την αμαρτία, ο γέροντάς μας έλεγε: αμαρτία τι είναι? Ό,τι λυπεί το Χριστό. Κάθε τι που λυπεί το Χριστό μας χωρίζει από την αγάπη του Χριστού και μας απομακρύνει, ορίζεται ως αμαρτία. Η Εκκλησία μας ορίζει ως αμαρτία την κατάχρηση της εξουσίας που έχουμε. Μέσα στον Παράδεισο, έβαλε μάλλον ο Θεός τον Αδάμ και την Εύα μέσα στον Παράδεισο, τους προπάτορές μας, και όταν μιλάμε για τους προπάτορές μας, μιλάμε και για τη δική μας φυσικά ιστορία όλων, από τη στιγμή που ερχόμαστε στη γη. Τους έβαλε λοιπόν, όπως λέει μέσα στην Αγία Γραφή, να εργάζονται και να φυλάτην. Δηλαδή να διακονούνε, να περιποιούνται την ομορφιά του Παραδείσου και να τη χαίρονται και οι ίδιοι, να έχουν εξουσία πάνω σε όλη την κτήση, αλλά η εξουσία να είναι διακονία. Όμως εκείνοι καταχράστηκαν αυτή την εξουσία και λειτουργήσαν πολύ εγωιστικά, πολύ εγωκεντρικά, θέλησαν να γίνουν θεοί από μόνοι τους και γι' αυτό και ήρθε και αυτή ήταν η αμαρτία τους και ήρθε η πτώση. Και αμέσως έγινε ένας χωρισμός. Χωρίστηκαν από την αγάπη του Θεού. Βλέπουμε στη διήγηση, στη Γένεση, που όταν τους ψάχνει ο Θεός κρύβονται, αμέσως χωρίζονται μεταξύ τους οι άνθρωποι. Ο Αδάμ το ρίχνει στην Εύα, η Εύα το ρίχνει στον Όφη, άρα χωρίζονται και από τη φύση. Νιώθουν ξένοι από τη φύση, γιατί ξαφνικά νιώθουν ότι είναι γυμνοί και έχουν ανάγκη να ντυθούν. Αυτή είναι η αμαρτία. Αυτή η κατάχρηση δηλαδή και αυτό η στροφή στον εαυτό μας είναι αυτό που μας απομακρύνει τελικά από το Θεό. Και έχουμε ανάγκη τη συγχώρεση όλοι. Από αυτή την κατάσταση, αυτή την ανομαλία που φέραμε εμείς οι ίδιοι άνθρωποι, με τον τρόπο που λειτουργούμε, ήρθε να μας σώσει ο ίδιος ο Χριστός, με την ενανθρώπισή Του, με τα πάθη Του, με την Ανάστασή Του, με την Ανάληψή Του. Και έτσι έχουμε τη δυνατότητα εκ νέου κοινωνίας με τον Θεό. Όμως, αυτή η συγχώρεση που μας δίνει ο Θεός είναι ένα δώρο που μας δίνει. Και αυτό το δώρο που μας το κάνει δωρεάν βέβαια. Εκείνος το αποφασίζει. Εκείνος το ήθελε. Και μας βάζει στο σώμα Του, με το βάφτισμά μας, ουσιαστικά μας μπολιάζει στο σώμα Του, στο μυστικό Του σώμα. Ποιο είναι το σώμα του Χριστού? Είναι η Εκκλησία, αυτό που είμαστε εμείς εδώ. Είναι η Εκκλησία. Και η Εκκλησία είμαστε όλοι, είμαστε μέλη του σώματος του Χριστού, με κεφαλή του Χριστό. Και εδώ είναι το παράξενο τώρα. Δηλαδή, αν εμείς δεν συγχωρούμε, το λέει και η λέξη ελληνική, συγχωρώ, αφήνω χώρο να χωρέσει ο ένας δίπλα στον άλλον, τότε είναι σαν να μην θέλουμε, σαν να μην αγαπάμε τα ίδια τα μέλη του σώματός μας. Έχει οριστεί ως Εκκλησία, μέσα στην Εκκλησία έχουμε το κατεξοχήν μυστήριο, τη Θεία Ευχαριστία. Η Θεία Ευχαριστία είναι ένα κοινό τραπέζι. Είδατε, κάθε φορά που έχει Θεία Λειτουργία μαζευόμαστε όλοι να κοινωνήσουμε από το ίδιο Άγιο Ποτήριο, το ίδιο σώμα και το ίδιο αίμα του Χριστού όλοι,
Λέει ο Απόστολος Παύλος ότι γινόμαστε σύσσωμοι και σύνεμοι. Έχουμε το ίδιο σώμα και το ίδιο με τον Χριστό. Άρα λοιπόν είμαστε όλοι παιδιά του ίδιου Θεού. Εφόσον είμαστε λοιπόν παιδιά του ίδιου Θεού και λατρεύουμε τον ίδιο Θεό, από μόνο του πηγαίνει ότι πρέπει και μεταξύ μας οι σχέσεις να είναι αδελφικές. Όταν δεν είναι αδελφικές, αυτή η ισορροπία χάνεται. Για να λάβουμε αυτή τη συγχώρεση, ο Χριστός μας ζητάει να συγχωρούμε ο ένας τον άλλον. Αλλιώς η συγχώρεση δεν θα μείνει σε εμάς, θα μας την πάρει πίσω. Και έχουμε τώρα την επί του όρους ομιλία που ακολουθεί την Κυριακή Προσευχή, δηλαδή το Πάτερ ημών που ξέρουμε όλοι. Και εκεί ο Χριστός εξηγεί και λέει: εάν αφήσετε τους ανθρώπους τα παραπτώματα αυτά που σας κάνουν, τότε και εγώ θα αφήσω τα δικά σας. Εάν δεν αφήσετε στους ανθρώπους τα παραπτώματα που σας κάνουν, τότε ούτε εγώ θα συγχωρέσω τα δικά σας. Δηλαδή, ένας Θεός μας συγχωρεί, είναι έτοιμος να μας συγχωρέσει. Να θυμίσουμε ότι πάνω στο Σταυρό ο ίδιος ο Χριστός, γιατί ό,τι είπε ο Χριστός και ό,τι μας ζητάει, δεν μας το ζητάει γιατί το ζητάει μόνο από εμάς, αλλά το έχει κάνει πρώτα ο ίδιος. Πάνω στο Σταυρό τι έκανε? Είπε: «Πατέρα μου, συγχώρεσέ τους, δεν ξέρουν τι κάνουν». Και είχε εντυπωσιάσει μια ερμηνεία που έδωσε ένας μεγάλος ασκητής, ο πατέρας Βασίλειος ο Βουτικάκης, και έλεγε ότι επειδή ήθελε ντε και καλά να μας σώσει, έψαχνε να βρει κάτι. Και το βρήκε. Πώς θα δικαιολογούσε τη στάση μας? Δεν ξέρουν τι κάνουν. Και ουσιαστικά όντως δεν ξέρουμε τι κάνουμε όταν κάθε φορά που σκοτώνουμε τον ίδιο τον Χριστό. Και ο Χριστός μας είναι έτοιμος να συγχωρέσει, μας λένε οι πατέρες μας, και τον ίδιο το διάβολο. Φτάνει να το ζητήσει ο ίδιος. Ο ίδιος όμως δεν το ζητάει, γιατί για να ζητήσει συγχώρεση πρέπει να έχει ταπείνωση. Και αυτό που χαρακτηρίζει το διάβολο δεν είναι η ταπείνωση, είναι ο εγωισμός. Άρα λοιπόν, αν εμείς δεν ζητούμε συγχώρεση από τον Θεό και δεν αφήνουμε χώρο να χωρέσει και ο αδερφός μας δίπλα μας, ουσιαστικά δεν υπηρετούμε τον Χριστό. Υπηρετούμε τον αντίδικο. Πάει από μόνο του δηλαδή. Και τότε τη συγχώρεση ο Χριστός θα την πάρει, λέει, πίσω. Ρωτάει ο Απόστολος Πέτρος πόσες φορές να συγχωρούμε. Μέσα στην Παλαιά Διαθήκη το 3 φορές να συγχωρούν ήταν το πιο μεγάλο, η μεγαλύτερη μακροθυμία. Ο Απόστολος Πέτρος το κάνει έτσι πήγε να πει ότι είναι ακόμα πιο ευεργετικός, ας πούμε, πιο μακρόθυμος, και λέει έως 7. Και τι το απαντάει ο Χριστός? Είναι γνωστά τα λόγια του Χριστού. Όχι, έως 77. Δηλαδή η συγχώρηση ουσιαστικά δεν έχει όρια. Η συγχωρητικότητα που πρέπει να έχουμε δεν έχει όρια. Όμως εδώ να πούμε κάτι που πολλές φορές όλοι μας μπερδευόμαστε και μπορεί να δημιουργήσουμε πρόβλημα. Άλλο συγχωρητικότητα χωρίς όρια και άλλο χωρίς όρους. Είχαμε τη χαρά να γνωρίσουμε τη Γερόντισσα Γαβριλία. Η Γερόντισσα Γαβριλία, μια ιεραπόστολος, γύρισε όλο τον πλανήτη, ήταν φυσιοθεραπεύτρια, γύρισε όλο τον πλανήτη διακονώντας, χωρίς να έχει ούτε μία δραχμή πάνω της, αφημένη στα χέρια του Θεού, κυριολεκτικά. Μπορούσε τη μία να είναι στα παλάτια, την άλλη να είναι κατά γης, μέσα σε χαμόσπιτα. Η Γερόντισσα Γαβριλία αγαπούσε τους ανθρώπους πάρα πολύ. Στο κελάκι της, που ήταν κοντά στον Άγιο Ανδρέα, και έτσι είχαμε τη χαρά να τη γνωρίσουμε κι εμείς, που εκεί έμεινε για 11 χρόνια, πήγαινε πάρα πολλοί κόσμος. Θα λέγαμε έτσι απλά κάθε καρδιά σκαρίδι. Δηλαδή, από τους πιο διανοούμενους μέχρι τις λαϊκές τάξεις, τους μπερδεμένους, τους άρρωστους, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Και η Γερόντισσα τους δεχόταν όλους. Και ταυτιζότανε με αυτούς. Πραγματικά δεν ήταν ο εαυτός της, έμπαινε στη θέση του ανθρώπου που είχε απέναντί της και έτσι μπορούσε να τον ακούσει, να προσευχηθεί για αυτόν και μέσα από την προσευχή της και τα όποια λόγια τη φώτιζε ο Θεός να δώσει τις συμβουλές. Όμως είχε όρια. Μία φορά είχε πάρει ένα παιδί τηλέφωνο, ένα παιδί που το είχε ευεργετήσει. Αυτός ήταν εμπλεγμένος με ναρκωτικά και τέτοια. Και η Γερόντισσα του είχε σταθεί και υλικά και πνευματικά, το είχε στηρίξει πάρα πολύ. Παίρνει λοιπόν μία φορά τηλέφωνο και το σηκώνει υποτακτική της Γερόντισσας. Αυτό μας την είπε την ιστορία υποτακτική της Γερόντισσας που την ξέραμε. Και σηκώνει το τηλέφωνο και ακούει το παιδί, ο οποίος αρχίζει να βρίζει. Τα χάσει η αδερφή, πάει στη Γερόντισσα, λέει: Γερόντισσα, είναι ο Βαγγέλης και βρίζει. Σας λέω πολύ, το είχε ευεργετήσει πάρα πολύ, το είχε σταθεί πολύ και ήταν πολύ μεγάλη σχέση τους. Πάει η Γερόντισσα, σηκώνει το ακουστικό, τον ακούει,
δεν του λέει τίποτα και το κλείνει. Περνάει καιρός, αυτός συνήλθε μάλλον, παίρνει τηλέφωνο και πάει πάλι υποτακτική και λέει: η γερόντισσα στο τηλέφωνο δεν έβρισε αυτή τη φορά, ο Βαγγέλης. Πάει η γερόντισσα, σηκώνει το ακουστικό, το κλείνει. Σε πολλούς φάνηκε σκληρό αυτό. Όμως δεν ήτανε. Όταν πρέπει να προφυλάξουμε τον εαυτό μας ή τον ίδιο τον άνθρωπο ή το περιβάλλον μας. Έχουμε ανθρώπους που, για παράδειγμα, καλούνται να συγχωρέσουν, που είναι πολύ επώδυνο, ανθρώπους που τους έχουν κακοποιήσει, τους ίδιους ή τα παιδιά τους. Εκεί πρέπει να κάνουμε τον αγώνα για συγχώρεση, αλλά όμως δεν μπορούμε να έχουμε σχέσεις. Δεν μπορούμε πάντα να έχουμε σχέσεις. Υπάρχουν περιπτώσεις που πρέπει να αποδοθεί δικαιοσύνη. Δεν μπορείς να αφήσεις κάποιον που έχει κάνει ένα κακό σε σένα, γιατί μπορεί να, αν πέσει στα χέρια της δικαιοσύνης και να πεις εγώ θα το αποσύρω, γιατί μπορεί να κάνει κακό και σε άλλους και κυρίως και στον εαυτό του. Είναι όμως άλλο πράγμα ότι πρέπει από μέσα μας αυτόν τον άνθρωπο να το συγχωρέσουμε με την καρδιά μας. Έχει μια παραβολή ο Χριστός που το λέει αυτό, τη θυμίζω απλά, είναι η παραβολή του κακού των μυρίων ταλάντων, που είναι ένας δούλος, χρωστάει στον αφέντη του μύρια τάλαντα, μιλάμε για τεράστιο ποσό, πολύ μεγάλο, και τον παρακαλάει, πέφτει στα πόδια του, ζητάει το έλεος, το σπλαχνίζεται ο αφέντης του και του αφαιρεί το χρέος. Και φεύγει αυτός. Και βρίσκει έναν άλλον σύνδουλό του, ο οποίος του χρωστάει τίποτα, 5 δεκάρες. Και αρχίζει να τον πιέζει, να του αποδώσει το οφειλόμενο, αυτός να κλαίει, να του λέει παρακαλώ, να πέφτει στα πόδια του, όπως έπεσε και εκείνος λίγο πριν, και εκείνος να επιμένει και να τον πιάνει από το λαιμό και να τον βάζει στη φυλακή για αυτά τα λίγα λεφτά, ενώ λίγο πριν είχε ευεργετηθεί για τα πολλά, και να του λέει: δεν θα βγεις από εδώ αν δεν μου δώσεις το οφειλόμενο. Και το βλέπουν οι άλλοι σύνδουλοι, το λένε στον αφέντη, και τότε ο αφέντης τον καλεί, του παίρνει πίσω το χρεούμενο, δηλαδή τον ξαναχρεώνει, το παίρνει πίσω, θα του παίρνει πίσω τη συγχώρηση εν ολίγης, και τον βάζει στη φυλακή μέχρι να αποδώσει και το τελευταίο πια οφειλόμενο. Και λέει ο Χριστός μας, γυρίζει και λέει: έτσι θα σας κάνει και ο Πατέρας μου ο ουράνιος, έτσι θα σας συμπεριφερθεί, αν δεν αφείτε ο καθένας από την καρδιά σας, από τα βάθη της καρδιάς σας, δεν συγχωρέσετε τον αδελφό σας. Πολλές φορές, και εδώ είναι το παράλογο πάλι της κατάστασης αυτής, εμείς θέλουμε και νιώθουμε ότι πρέπει να συγχωρεθούμε με το Θεό, πρέπει να τα έχουμε καλά με το Θεό. Και πολλές φορές κάνουμε και ευεργεσίες, κάνουμε και μετάνοιες, κάνουμε και άσκηση, κάνουμε και νηστεία, κάνουμε τα πάντα. Και είναι σαν να έχουμε δύο διαφορετικούς λογαριασμούς. Με το Θεό να τα έχουμε καλά, να μην του χρωστάμε, μάλλον να μας χρωστάει, επειδή είμαστε καλοί χριστιανοί εντός εισαγωγικών, αλλά στους άλλους ανθρώπους φερόμαστε με απίστευτη σκληρότητα. Έχουμε πολλά τέτοια παραδείγματα. Που λες, μα αυτός φέρθηκε έτσι, μα αυτός στην εκκλησία είναι έτσι, εσύ που σου φέρθηκε έτσι στη δουλειά. Και πολλές φορές αυτό οδηγεί τελικά σε μια σχιζοφρένεια. Αλλιώς να φέρεσαι μέσα στην εκκλησία και αλλιώς να φέρεσαι έξω από την εκκλησία. Αυτό είναι μια κατάσταση που δεν μπορεί να κρατήσει για πολύ, γιατί κάποια στιγμή αποκαλύπτεται ο άνθρωπος και παραχωρεί και ο Θεός δοκιμασία, γιατί πρέπει εδώ, ας πούμε, να μπορέσουμε να συνέλθουμε, γιατί ουσιαστικά αυτό είναι μια παρανοϊκή κατάσταση. Και τι μας τονίζει? Από τα βάθη της καρδιάς μας. Είναι πολύ σημαντικό, όχι απλά σε συγχωρώ, από τα βάθη της καρδιάς μας. Υπάρχει μια φοβερή ιστορία με τον Άγιο της ελληνικής λογοτεχνίας, τον Αλέξανδρο Παπαδιαμάντη. Αν την έχετε διαβάσει, αν την έχετε διαβάσει, αξίζει να τη διαβάσετε, τη Τυχιωμένη Καμάρα. Που είναι ένας πατέρας που έχει ένα κοριτσάκι, 5 χρονών χάνει τη μητέρα του το κοριτσάκι και ο πατέρας ξαναπαντρεύεται. Και η μητριά είναι πολύ κακιά. Και μισεί το κοριτσάκι και το θεωρεί γουρσούζικο, γιατί μετά από αυτό έκανε 2 κορίτσια, που σήμαινε πρίκες αυτά, εκεί ήθελα ένα αγόρι. Και το πιέζει το παιδί, το χτυπάει πολύ σκληρά. Και μια μέρα ο πατέρας παίρνει το παιδί, το βάζει στη βάρκα και το πάει, ανοίγεται στο πέλαγος. Και αρχίζει και της λέει: αρετό μου, κοίτα το βυθό, κοίτα τα βοτσαλάκια, κοίτα το ένα παιδάκι αυτό. Και αυτό κοιτούσε το βυθό και πάει από πάνω της, είχε και ένα μαχαίρι, ένα μπαλτά, έτοιμος να τη ρίξει μέσα στη θάλασσα. Αλλά την τελευταία στιγμή το μετανιώνει, τη βγάζει σε μια ξέρα εκεί, σε ένα απόμερο μέρος και την πετάει και φεύγει. Να πεθάνει την άφησε, αλλά δεν την έπνιξε. Το κοριτσάκι αυτό το φύλαξε ο Θεός, βρήκαν κάποιοι συγγενείς, μεγάλωσε, ξενοδούλευε, τελικά ήταν να παντρευτεί, το μαθαίνει η μητριά, πάλι το καταδιώκει για να μην παντρευτεί, γιατί σου λέει αν παντρευτεί αυτό θα πάρει μέρος από την πρίκα. Και αυτή ήθελε να το κρατήσει για τις κόρες.
τελικά παντρεύεται, ένα κακό γάμο, με ένα κακό άντρα, με πολλά παιδιά. Περνάνε τα χρόνια και τελειώνει η ιστορία, η στοιχειωμένη καμάρα. Ταύτισε τον εαυτό της με τη στοιχειωμένη καμάρα, λέει αυτό το κορίτσι. Και τελειώνει την ιστορία πώς? Με τον πατέρα να ψυχοραγεί και να παρακαλάει την κόρη και να της λέει «Αρετό μου, με συγχωράς για αυτό που σου έκανε?» Και να λέει το κορίτσι «Ναι, πατέρα, ήταν καλοκάγαθο. Με συγχωράς με την καρδιά σου?» Και λέει αυτό πατέρα «Ναι, με την καρδιά μου». Και τότε λέει ο Παπαδιαμάντης έφυγε η ψυχή του επιτέλους, ας πούμε. Δηλαδή, αν μέσα από τα βάθη της καρδιάς μας κρατήσουμε κάτι, αυτό θα κρατηθεί τελικά. Από αυτό το συγκεκριμένη, ας πούμε, ιστορία, η ιστορία του Παπαδιαμάντη είναι από τη ζωή. Θα είχε κάθε λόγο να κρατήσει, ας πούμε, και κακία και όλα, γιατί την κατέστρεψαν ουσιαστικά. Ο Αρχιεπίσκοπος Αλβανίας, που όλοι τον ξέρετε, και είναι πολύ γνωστό το έργο του, μένει στην Αλβανία σε ένα χώρο, σε μια σοφίτα, δεν μένει στο Μέγαρο, σε αυτή τη σοφίτα από την οποία ξεκίνησε, που ψηλά στο παράθυρό του έχει μια τρύπα. Αυτή η τρύπα είναι από πυροβολισμό. Κάποτε πήγαν να τον σκοτώσουν. Ο Αναστάσιος έλεγε το εξής: όταν μας πετάτε, λέει, πέτρες, που είναι, αναφέρω τον Αναστάσιο γιατί είναι ένα πρότυπο παράδειγμα, ένα πρότυπο ειρηνικής αντιμετώπισης ό,τι και να του βάλεις μπροστά του, και μεγάλη συγχωρητικότητα. Και έλεγε: όταν μας πετάτε εσείς τις πέτρες, εμείς τις παίρνουμε για να φτιάξουμε εκκλησίες. Με αυτή τη λογική στάθηκε όλα του τα χρόνια, παντού όπου ήταν. Και έλεγε λοιπόν ο Αναστάσιος ότι σε αυτό την παράλογη κατάσταση του μίσους, το μόνο, λέει, αποφασιστικό εμβόλιο ποιο είναι? Αυτό που ο ίδιος ο Χριστός μας παραδίδει. Αυτή η ειρηνική επανάσταση. Εάν το μη άφες αυτής τα αμαρτήματα ημών, ως και εμείς αφίεμε τις οφειλέτες ημών. Δηλαδή, να αφήνουμε εμείς πρώτοι, να συγχωρούμε εμείς πρώτοι, να αποδεχόμαστε εμείς πρώτοι τον άλλο άνθρωπο, ξέροντας ότι ενδεχομένως θα διωχτούμε. Και σφράγισε βέβαια ο Χριστός μας όλο τη διδασκαλία με τον τρόπο που είπαμε και πιο πριν, με το θάνατό του πάνω στο Σταυρό, και παρακαλώντας τον Θεό Πατέρα να μας συγχωρέσει, κάτι το οποίο ακολούθησε και ο πρωτομάρτυρας Στέφανος και πάρα πολλοί Άγιοι. Και λέει ο Αναστάσιος, από τότε, λέει, η συγχώρεση είναι τόσο ουσιαστικό κομμάτι της ύπαρξής μας, σαν το DNA. Σαν το DNA που έχουμε, που δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει τα χρωμοσώματα μέσα στο DNA, έτσι πρέπει να είναι και η ζωή του συνειδητού χριστιανού. Πολλές φορές προσπαθούμε να τα αποφύγουμε αυτό. Θεωρείται από πολλούς ανθρώπους ότι να συγχωρέσω είναι έλλειψη αξιοπρέπειας, είναι υποταγή, είναι υποχώρηση, είναι κακομοιριά, είναι ήττα. Είναι ήττα. Η Εκκλησία μας λέει ότι και ο Χριστός μας ο ίδιος, που μας το θέτει αυτό με την Κυριακή προσευχή σήμερα, μας λέει ότι δεν είναι ήττα, αλλά είναι προνόμιο να μπορούμε να συγχωρούμε. Θεωρούν ότι όταν συγχωρείς, πολλοί άνθρωποι, ότι είσαι υποταγής, ότι είσαι δούλος. Ενώ τελικά το να μην συγχωρήσεις είσαι δούλος, γιατί είσαι δούλος των παθών σου. Έχουμε μια νηπιαγωγό εκεί δίπλα μας, μια φίλη μας στο μοναστήρι, που μας έλεγε έτσι ότι στα παιδάκια, ξέρετε, τα παιδάκια τώρα δυστυχώς ό,τι μάθουν από τους γονείς, και έχουν μια πολύ αυταρχική συμπεριφορά στους δασκάλους. Δέσε μου τα παπούτσια, με ένα ύφος, λες και είναι ο δάσκαλος υπηρέτης. Γιατί έτσι μάθανε βέβαια και από το σπίτι τους. Και είχε μάθει σε κάποιο παιδάκι που κάτι έκανε να ζητήσει συγχώρεση, συγγνώμη. Και ήταν πολύ ειρηνικά τα παιδάκια. Το παιδάκι βέβαια το είπε στο σπίτι του. Και έρχεται έξαλλος ο γονιός να ζητήσει το λόγο από τη δασκάλα, γιατί ξεφτύλισες το παιδί μου. Γιατί έκανες το παιδί μου να ζητήσει συγγνώμη. Με τέτοια λογική και με τέτοια νοοτροπία καταλαβαίνετε πολύ καλά πού οδηγούνται τα πράγματα. Γιατί αυτό το παιδάκι αύριο θα είναι ο αυριανός δάσκαλος, ο αυριανός πατέρας, θα έχει υψηλή θέση και θα έχει μάθει μόνο να του χρωστάνε οι άλλοι. Αυτός με τίποτα να μπορεί να χωρέσει τον άλλο. Είναι μια τεράστια μοναξιά. Το πρόβλημα της εποχής μας είναι η μοναξιά. Όλοι μας λένε ότι τι πρόβλημα έχουν μόνοι τους. Και αν λίγο μιλήσεις μαζί τους, βλέπεις τελικά ότι όλοι τους φταίνε. Ο ένας σου επιβουλεύεται, ο άλλος σου κατηγορεί, ο άλλος τους έχει κάνει κακό, ο άλλος τους έχει κάνει μάγια, οτιδήποτε. Δηλαδή, άνθρωποι φτιάχνουμε μόνοι μας ένα τάφο και τελικά δεν ξέρουμε πώς να βγούμε από μέσα, γιατί δεν έχουμε μάθει από τα παιδικά μας χρόνια πώς να συνυπάρχουμε ούτε ακόμα και με τον ίδιο τον αδερφό μας. Έχουμε πολλές τραγικές περιπτώσεις, τα ίδια τα αδέρφια να μην μπορούν να συγχωρεθούν, τα ίδια τα αδέρφια να μην μιλάνε, τα ίδια τα αδέρφια να πηγαίνει στο δικαστήριο το ένα το άλλο. Τραγικά πράγματα, δηλαδή μια μοναξιά στην οποία μόνοι μας μπαίνουμε.
Έρχεται η Εκκλησία μας. Ποιος είναι ο πιο όμορφος ύμνος? Δεν είναι το Χριστός Ανέστη? Ανάσταση. Τι μας λέει? Υπάρχει ένα... Ψέλνουμε το Αναστάσεως ημέρα. Θυμάστε που λέμε πριν το ούτω βοήσομε. Πριν λέει Αναστάσεως ημέρα, λαμπριθώμε την πανηγύρι. Για να χαρούμε την πανήγυρη, το Αναστάσεως ημέρα, τι μας λέει? Εκεί, στο τροπάριο. Συγχωρήσομαι πάντα τη Αναστάση. Θα το ψάλουμε πρώτα Θεός πάλι την Ανάσταση. Και ούτω βοήσομε. Αν δηλαδή δεν συγχωρήσουμε πάντας, γιατί υπάρχει Ανάσταση, δεν μπορούμε να λέμε Χριστός Ανέστη. Και επίσης δεν μπορούμε να είμαστε χριστιανοί. Φέρουμε το όνομα του Χριστού. Αλλά ο Χριστός τι μας είπε? Από αυτό λέει θα καταλάβουν οι άνθρωποι ότι είστε μαθητές μου, εάν έχετε αγάπη μεταξύ σας. Το μεταξύ σας, πάλι και αυτό είναι παρεξηγήσιμο. Μεταξύ μας μπορεί να είμαστε η παρέα που τα πηγαίνουμε όλοι καλά. Αλλά μεταξύ μας είμαστε όλοι. Και καλούμαστε να χωρέσει στο μεταξύ μας, δίπλα μας, και αυτός που ενδεχομένως δεν μας συμπαθεί ή που για κάποιο λόγο δεν τον συμπαθούμε. Ή μας εκθρέφεται, ή μας έχει εκφράσει τα χειρότερα λόγια. Έτσι θα φέρουμε δικαίως στο όνομα του Χριστού. Ένα μεγάλο πρότυπο συγχωρητικότητος είναι ο αγαπημένος όλων μας Άγιος Νεκτάριος. Ξέρουμε όλοι τι μαρτύριο πέρασε ο Άγιος Νεκτάριος, τι διώξεις και πόσο συγχωρητικότητα είχε. Σας πω μια μαρτυρία που δεν είναι γνωστή. Είναι από την ανιψιά της ηγουμένης της Οσίας Ξένης, της Τυφλής, της πρώτης ηγουμένης, η οποία ήταν Αγία. Ήταν η ανιψούλα της λοιπόν η Μαρία, μικρό παιδάκι στο μοναστήρι, την ώρα που ήρθε αυτός ο ανακριτής. Ο ανακριτής που τον βάλαν οι άλλοι, τέλος πάντων, για να κατηγορήσει τον Άγιο που ήταν γέρος στην ηλικία, ότι με τις μοναχές είχε κάνει παιδιά και τα είχε πετάξει, ξέρω εγώ, στα πηγάδια, δεν ξέρω πού. Και περιγράφει η Μαρία αυτή την εμπειρία της. Μπήκε, λέει, φουριόζος αυτός, είπε «Γεια σου γέρο», τον Άγιο, και ο Άγιος απλά σηκώθηκε, τον κοίταξε και τον καλημέρισε. Τον άρπαξε, τον πήγε στο επισκοπείο του, λέει «Πού κάνεις τα παιδιά που πετάς με αυτές?» Πού πετάς τα παιδιά που κάνεις με αυτές, συγγνώμη. Και αυτό το κοριτσάκι ταράχτηκε, άρχισε να τρέμει. Το λέει, τρέχει κάτω, το λέει στις τραπεζαρίες άλλες μοναχές, το αρπάζουν αυτές να μην ακούσει τι γίνεται. Και βρέθηκε τη στιγμή που πάλι φουριόζος φεύγει ο ανακριτής, το παιδάκι στην αυλή, ο Άγιος ακίνητος, και αρπάζω, λέει, ένα τούβλο να το πετάξω στο κεφάλι αυτού την ώρα που φεύγε. Και ο Άγιος την προλαβαίνει, της αρπάζει το χέρι και της λέει: «Εγώ τον έχω ήδη συγχωρήσει». Και ήταν, λέει, το μεγαλύτερο μάθημα της ζωής μου αυτό, τον Άγιο Νεκτάριο. Όταν συγχωρούμε και χωρούμε, η καρδιά μας πλαταίνει. Έχουμε πολλούς ανθρώπους που γνωρίζουμε που είναι ένα περιβολάκι. Έχω στο μυαλό μου τώρα ένα φίλο μας που είναι, μάλιστα έχει και μια πολύ δύσκολη έτσι δουλειά, και του λες τι κάνεις, λέει «Δόξα τω Θεώ, όλα καλά, όλα ωραία, όλα όμορφα, όλα τέλεια», και όλο χαμογελάει. Έχει ένα κάρο προβλήματα, όλοι πάνε το βρίζουν λόγω της δουλειάς αυτά, που ζητάνε το ένα το άλλο. Και βλέπεις ότι είναι ανοιχτός. Λέει η Εκκλησία μας ότι όταν είμαστε έτσι ανοιχτοί και χωράμε τους άλλους, τότε, έλεγε ο Άγιος Σωφρόνιος, ότι τότε, λέει, τείνουμε να φέρουμε όλη την οικουμένη μέσα μας. Γινόμαστε οικουμενικοί άνθρωποι. Και χωράει και ο ένας και ο άλλος και ο παράλληλος, δεν σκιάζεται να περάσει από κοντά μας. Όταν κλεινόμαστε, τότε είμαστε μια σκέτη κόλαση. Η Εκκλησία όμως σημαίνει αυτό το άνοιγμα, σημαίνει να χωράμε όλοι μας. Αν η αγάπη και η συγχωρητικότητα που δίνουμε δεν έχει ανταπόκριση, σε εμάς θα γυρίσει. Θα κερδίσουμε ειρήνη στην ψυχή μας. Δεν έχουμε να χάσουμε, δηλαδή, να φοβηθούμε να χάσουμε τίποτα. Και, και το να δώσουμε συγγνώμη, να δώσουμε τόπο στην οργή, να συγχωρέσουμε, είναι ο μόνος τρόπος να σπάσουμε αυτό το φαύλο κύκλο της βίας. Θα έχετε ακούσει και θα ξέρετε, και μακάρι να μην έχετε εμπειρία, από αυτές τις περιβόητες βεντέτες. Πόσες οικογένειες έχουν διαλυθεί, έχουν σκοτωθεί άνθρωποι που δεν ξέρουν γιατί, μόνο και μόνο επειδή έπρεπε να τροφοδοτούν μονίμως ένα μίσος που είχαν κάποτε οι προγονείς τους. Είχα κάποτε ένα φίλο που ήταν στο στρατό, ήταν φαντάρος, δεκαετία του 80 τώρα, που ήταν πολύ δύσκολα τα πράγματα. Οι φαντάροι ήταν 2 χρόνια και οι παλιοί κάνανε καψόνια πολύ χοντρά στους νέους. Και επειδή τα είχε περάσει και είχε περάσει πάρα πολύ δύσκολα, μου είχε κάνει εντύπωση που μου έλεγε ότι εγώ, λέει, για να το σπάσω αυτό τον κύκλο της βίας, τι έκανε? Μέχρι την τελευταία μέρα που απολύθηκε, καθόταν και καθάριζε τις τουαλέτες, καθόταν και μιλούσε στα άλλα παιδιά, τα νέα παιδάκια, να τα συνετίσει, να τους πει πώς θα φερθούν, για να σπάσω όλο αυτό τον κύκλο της βίας. Το να συγχωρέσουμε, και εδώ είναι ένα άλλο σημείο κρίσιμο, δεν σημαίνει να ξεχάσουμε. Άλλωστε, κακά τα ψέματα. Κάτι απλό,
μπορούμε και να το ξεχάσουμε, το βάλουμε στην άκρη του μυαλού μας. Τι μου έκανε, τι σου έκανε, δεν θυμάμαι καν. Γίνεται και πρέπει να γίνεται. Όμως, αν κάτι μας έχει πονέσει πολύ, δεν μπορούμε απλά να το αποθούμε. Θα μας βγει κάποια στιγμή και άσχημα. Όμως, αυτό που μας λέει και η Εκκλησία, μας το λένε και οι ειδικοί, είναι να προσπαθούμε να μην το αναπαράγουμε όλη την ώρα. Δηλαδή, να μην. Πώς κάνει η κατσικούλα που μυρικάζει και όλη την ώρα. Αυτό είναι που μπορεί να μας φάει. Να μην δηλαδή το ξαναβιώνουμε όλη την ώρα με τραγικό τρόπο. Δεν μπορείς, ας πούμε, να πεις ότι θα ξεχάσω την μικρασιατική καταστροφή. Είμαστε μικρασιάτες και μας έχει πονέσει, γιατί κάποτε χάσαμε και τους συγγενείς μας εκεί. Ή ότι ξεχνάμε το δράμα της Κύπρου. Οι Κύπροι έχουν και ένα μεγάλο που λέει δεν ξεχνώ. Δεν μπορεί να το πούμε αυτό το πράγμα. Αλλά όσο εμάς μας ωφελεί, αυτό να μην το αναπαράγουμε όλη την ώρα, αυτό το μίσος, γιατί ακριβώς εμείς πρώτα θα καταστραφούμε. Επίσης, σε πάρα πολλές περιπτώσεις, πρέπει να σκεφτόμαστε ότι και εμείς τι κάναμε. Πολλές φορές και εμείς οι ίδιοι είμαστε έτοιοι να πληγώσουμε άλλους ανθρώπους. Ρίχνουμε όλο το βάρος ότι μας κάνανε, αλλά αγνοούμε τι κάναμε. Και άλλες φορές πληγώνουμε εκούσια, κάνοντας ένα κακό, αλλά εμείς το δικαιολογούμε, αλλά τους άλλους δεν τους δικαιολογούμε, και άλλες φορές ακούσια. Έλεγε κάποιος, πώς μπορούμε εμείς να κοιμόμαστε ήσυχοι και να νιώθουμε ότι είναι όλα εντάξει, τα έχουμε όλα εντάξει, όταν είμαστε, κακά τα ψέματα, παρόλες τις δυσκολίες που έχουμε, ζούμε στο πλούσιο κομμάτι του πλανήτη. Ζούμε εις βάρος κάποιων άλλων ανθρώπων, για να μπορούμε εμείς να έχουμε όλες τις ανέσεις και όλες τις μηχανές και τα συσκευές που έχουμε. Κάποιοι άλλοι άνθρωποι υποφέρουν. Άρα λοιπόν έχουμε και εμείς μερίδιο ευθύνης. Ή πώς μπορούμε να κρίνουμε έναν άνθρωπο για κάτι που έκανε, όταν εμείς μπορεί να το έχουμε ήδη κάνει στο παρελθόν, άσχετα αν το ξέρει κάποιος ή όχι, ή αν το έχουμε εμείς δικαιολογήσει. Έχει ένα πολύ ωραίο συναξάρι, τον Άγιο Μωυσή, τον Αιθίωπα, που ήταν ληστής, ήταν μαύρος, αρχιληστής, και αυτός μετά συγκλονίστηκε, άλλαξε η ζωή του, έγινε μεγάλος ασκητής, και κάποια στιγμή λέει, πήγανε οι πατέρες της Κήτης να κρίνουν κάποιον κάτι έκανε. Και ο Άγιος Μωυσής, για να τους δείξει, να τους βάλει στη θέση τους, τι έκανε? Πήρε ένα σακί, το τρύπησε, έβαλε άμμο και προχωρέγε. Και όπως βέβαια προχώρεγε, έφευγε άμμος, εννοείται. Οπότε τα χάσανε οι άλλοι. Τι κάνεις, λέει εκεί η Αβά Μωυσή? Λέει, έρχομαι εδώ να κρίνουμε τον αδελφό και πέφτουν οι αμαρτίες πίσω μου, εμένα εδώ να. Οπότε λέει, καταλάβανε όλοι και σταματήσαμε. Αν εμείς μπορέσουμε να ανοίξουμε την καρδιά μας και να συγχωρέσουμε, τότε αυτό φαίνεται και στο δικό μας το πρόσωπο και στην υγεία μας. Λένε και οι γιατροί, αλλά το λέει και οι πατέρες της Εκκλησίας μας, ότι η επιθετικότητα καταστρέφει τον επιτιθέμενο. Αν δηλαδή όλη την ώρα είμαστε σε μια κατάσταση εκδίκησης, τότε και η υγεία μας είναι επισφαλής. Ο Άγιος Πορφύριος έλεγε ότι και καρκίνο να έχουμε, αν εμείς μέσα μας είμαστε ειρηνικοί και τα έχουμε βρει με το Θεό και με τον εαυτό μας, τότε και ο καρκίνος κοιμάται. Αλλιώς, και τώρα προημερών διάβαζα μία μελέτη, λέει πόσο έχει αυξηθεί ο καρκίνος στο στήθος, κυρίως από την ένταση, από το άγχος, από όλη αυτή τη διαδικασία που πολλές φορές και το ίδιο μας το σώμα, ας πούμε, αντιδρά. Θα θυμάστε την ιστορία με αυτή την κοπελίτσα που της πέταξε μια άλλη κοπέλα ένα βιτριόλι. Αυτή η κοπελίτσα μου είχε κάνει εντύπωση που είχε δώσει μια συνέντευξη. Είναι νέο κορίτσι και πρέπει να ήταν πολύ όμορφο. Και την είχε στη συνέντευξη χωρίς αυτή τη μάσκα που είχε. Και πραγματικά της λέει αυτός που τη ρώταγε, λέει, νιώθετε όμορφη? Και λέει, νιώθω όμορφη γιατί εισπράττω αγάπη από τους ανθρώπους. Και πραγματικά ήταν όμορφη. Ήταν όμορφη γιατί άφησε την καρδιά της να μην μείνει σε αυτό το πράγμα το πολύ σκληρό και πολύ άδικο που της έγινε στα καλά καθούμενα. Βέβαια, είπε, δεν είναι ακόμα σε φάση να τη συγχωρέσει, αλλά προσπαθεί τουλάχιστον να προχωρήσει τη ζωή της. Γιατί όσο μένουμε πίσω, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Κάποτε είχαν ρωτήσει μια κυρία που ήταν στα στρατόπεδα συγκέντρωσης και είχε γλιτώσει, αν έχει συγχωρέσει. Ήταν η μόνη που γλίτωσε από ένα εβραϊκό τάγμα, αν είχε συγχωρέσει τους Ναζί. Και λέει, ναι, τους συγχώρεσα. Λέει, πώς τα κατάφερες? Μα δεν θα μπορούσα, λέει, να προχωρήσω στη ζωή μου. Δεν γίνεται να προχωρήσεις στη ζωή όταν έχεις τόσο μίσος. Τώρα, για να μπορέσουμε να συγχωρέσουμε, δεν είναι απλό πράγμα.
Γι' αυτό και η Εκκλησία μας το λέει καθαρά. Είπαμε ότι μπολιαζόμαστε στο σώμα του Χριστού μας και δεχόμαστε το δώρο της συγχώρεσης από τον ίδιο και την ώρα της βάφτισης. Μας χωράει στο μυστικό του σώμα και εμείς καλούμαστε ο ένας να συγχωρά τον άλλο, να μπορεί να σταθεί δίπλα στον άλλο. Όμως αυτό παίζουν ρόλο κάποια πράγματα, δηλαδή η προσωπικότητά μας. Το πώς γίνει, δηλαδή από την κοιλιά της μητέρας μας και το περιβάλλον. Υπάρχουν άνθρωποι που από τη φύση τους είναι πολύ ειρηνικοί. Υπάρχουν άλλοι άνθρωποι που έχουν πολλά κόμπλεξ, είτε ανωτερότητος, είτε κατωτερότητος, οπότε εκεί βλέπουν τους εχθρούς παντού. Υπάρχουν άλλοι που είναι πολύ ευέξαπτοι. Τι κάνουμε? Υπάρχουν άνθρωποι που τελικά δεν μπορούν να συγχωρέσουν. Τότε ο Χριστός γιατί το είπε για κάποιους? Αφού μας το είπε σαν απαραίτητη προϋπόθεση. Αν εσείς δεν συγχωρέσετε, δεν θα συγχωρεθείτε. Όχι. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι ανάλογα με το χαρακτήρα μας. Πρώτον, να ζητούμε ταπεινά τη βοήθεια του Θεού. Εδώ παίζει μεγάλο ρόλο τα μυστήρια της Εκκλησίας μας. Η εξομολόγηση, αλλά ειλικρινής. Όχι τι μου έκανε ο άλλος, εγώ τι κάνω. Εγώ τι κάνω στον άλλο, εγώ τι μπορώ να κάνω σε μένα για να διορθώσω αυτό το τραύμα μου. Με τα μυστήρια λοιπόν της Εκκλησίας, με την προσευχούλα, πολλοί άνθρωποι δεν μπορούν να έχουν επικοινωνία και όμως μπορούν να αρχίσουν σιγά σιγά, ακόμα και χωρίς να τον δούνε, γιατί είπαμε πολλές φορές δεν μπορούν να έχουμε επικοινωνία, να εύχονται για τον εχθρό τους. Αν αρχίσουμε και ευχόμαστε ήδη, ακόμα και χλιαρά να ευχόμαστε, τότε ήδη μπαίνουμε σε μια διαδικασία μιας σχέσης. Και αυτό σιγά σιγά θα αρχίσει να μαλακώνει την καρδιά μας. Και να αγωνιζόμαστε με το χαρακτήρα που έχουμε, έστω και το λίγο. Έλεγε ο Αναστάσιος ότι ο Χριστός μας λέει ευλογεί το λίγο, όχι το τίποτα. Δηλαδή, αν πω εγώ, ας πούμε, που είμαι νευρικιά, ότι έτσι είμαι εγώ, τι να κάνουμε. Πολλοί άνθρωποι το λένε, εγώ έτσι με λέει. Σαν να λέω πιανού αρέσω. Ή τι να κάνουμε, έτσι είναι η μοίρα μου. Τότε αποκλείουμε τη χάρη του Θεού. Και είναι σαν να δεν είμαστε όμως ρομποτάκια, ούτε έχουμε κάποιος μας προόρισε να κάνουμε. Ο προορισμός μας είναι να γίνουμε Άγιοι. Άρα λοιπόν να χωρέσουμε όλοι μαζί στην αγκαλιά του Θεού. Τηρώντας μόνο, κρατώντας πεισματικά το οφθαλμό αντί οφθαλμού, τι κερδίζουμε? Μπορεί να κερδίσουμε την ικανοποίηση της εκδίκησης. Αλλά τη χαρά που θα νιώσουμε και τη γλύκα και την ειρήνη με τη συγχώρεση δεν θα το έχουμε. Πριν από λίγο καιρό, αν θυμάστε, στην Αριζόνα σκοτώσαν έναν άνθρωπο στην ηλεκτρική καρέγκλα. Έναν κατάδικο. Μετά από 30 χρόνια, το Φρανκ, ο οποίος κατηγορήθηκε για απαγωγή, για αποπλάνηση και για δολοφονία ενός κοριτσιού. Αυτός ο άνθρωπος γνώρισε τον Χριστό μες στη φυλακή. Είχε επικοινωνία με τον Άγιο Εφραίμ της Αριζόνας. Και μάλιστα μου είχε κάνει εντύπωση που του είχε πει: τη φυλακή σου θα την κάνεις έρημο. Και τον έβγαλε Αντώνιο όταν έγινε Ορθόδοξος. Αυτός ο άνθρωπος αγωνίστηκε, πάλεψε και δικαστικά να αποδείξει ότι είναι αθώος. Έχω κάνει, λέει, τα πάντα. Αυτό δεν το έκανα. Ζήτησε συγγνώμη από την οικογένεια του κοριτσιού, αλλά λέει δεν το έκανα. Τώρα ποιο είναι το φοβερό? Είδα τους μάρτυρες μετά, γιατί πάντοτε έχουν μάρτυρες όταν γίνεται αυτή η διαδικασία, και ήταν Αμερικανοί. Και είδα τη μητέρα, η οποία μητέρα του παιδιού περίμενε 30 χρόνια αυτή τη στιγμή. Ήταν από την αρχή σίγουρη ότι αυτός ήταν ο άνθρωπος και ότι τώρα και άσε να λέει αλληλούια, άσε να λέει ότι τώρα η κόρη μου χαίρεται, η κόρη της που έχει κοιμηθεί εδώ και 30 χρόνια, το κοριτσάκι, και επιτέλους αποδόθηκε δικαιοσύνη και είχε έτσι μια χαμόγελο, αλλά μια ένταση. Αυτή είναι μια πλευρά, η χαρά της εκδίκησης. Απ' την άλλη, ακούστε, αυτός ο Φρανκ, λίγο πριν πεθάνει, πάνω από το κεφάλι του, ήταν ο σημερινός ηγούμενος της Αριζόνας και είχε πάρει μαζί του, είχε πάρει άδεια ειδική, και την ώρα που γινόταν η εκτέλεση με αυτόν τον τρόπο, τον εγκαλωδιώνανε, τον έκανε μοναχό. Και περιγράφουν οι Αμερικανοί που δεν κατάλαβαν τι ήταν, λέει κάτι λέει μεταλλικό του βάλε στο κεφάλι, το σταυρό, κάτι κόκκινο, λέει μαύρο. Και τώρα τι είπαν οι μάρτυρες? Δεν το έχουμε ξαναδεί. Όλοι οι κατάδικοι έχουν σπασμούς. Όλοι οι κατάδικοι κλωτσάνε. Αυτός λέει τι έκανε? Έδινε τα χέρια του στις νοσηλεύτες να του βρουν τη φλέβα. Ήταν ειρηνικός, χαμογελούσε. Αυτό λέει δεν το έχουμε ξαναδεί. Και βλέπεις τελικά πώς αυτός ο άνθρωπος εξαγνίστηκε μέσα από τη φυλακή και έφυγε εξαγνισμένος. Ενώ η αυτή η κυρία έμεινε εκεί. Έμεινε μόνο σε αυτό το κομμάτι, τουλάχιστον προς στιγμή. Αυτή τη μεγάλη αντίθεση. Τελικά, για να κλείσουμε,
μη σας κουράζω. Το να πιστεύει κανείς στον Χριστό, όντως είναι δύσκολο, γιατί πρέπει να ακολουθεί τα χνάρια του. Και ο Χριστός μας είπε να είμαστε ειρηνοποιοί, να ειρηνεύουμε και τους άλλους, τους ανθρώπους, όσο μπορούμε. Και μας είπε και το άλλο, να είμαστε πονηροί ως οι όφης και ακέραιοι ως οι περιστερέ. Δηλαδή, να φυλαγόμαστε από το κακό, αλλά να μην το αφήνουμε να μας καταπιεί τελικά αυτό το κακό. Και τελικά να νοιαζόμαστε, να έχουμε την αγωνία. Ακόμα και αυτός ο χειρότερός μου εχθρός. Εγώ θα είμαι αναπαυμένος, αναπαυμένη, αν πάω στον παράδεισο εκεί να παίξω. Ο Άγιος Ουρανός, και με αυτό θα κλείσουμε, έλεγε κάτι. Ο Άγιος Ουρανός, ο οποίος έκανε πολλά, παραλίγο να κάνει και φόνο, πριν η χάρις του Θεού τον καλέσει, ήταν πολύ ζωηρός. Μεθούσε με γυναίκες, ήταν πολύ ζωηρός. Η χάρις του Θεού όταν τον άγγιξε όμως, ένιωσε τόση συμπόνια για όλους τους ανθρώπους, που προσευχόταν και για αυτούς που θα γεννηθούν και για τα παιδιά που θα έρθουν, για τους εγκληματίες, για όλους. Και λέει κάπου ο Άγιος Ουρανός, αυτή πρέπει να είναι η μοναδική μας σκέψη και προσευχή. Να σωθούν άπαντες, πράγμα που σημαίνει να θεραπευτούν από τα πάθη τους, να συγχωρεθούν από τις αμαρτίες τους, να αποκατασταθούν στην ακεραιότητα της ύπαρξής τους και να συμφιλιωθούν με τον Θεό. Όσο δεν θα βρίσκονται άπαντες στην χαρά και την ειρήνη της Βασιλείας των Ουρανών, η ψυχή που είναι πλήρης από την αγάπη του Θεού δεν θα βρίσκει ανάπαυση. Και να κλείσουμε με μια φράση που εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι από, δεν ξέρω ποιος είναι, κάπου τη διάβασα σε ένα βιβλίο, ένας Αμερικανός είναι. Ήταν τόσο πετυχημένο, λέει τι είναι συγχώρεση, και απαντάει, συγχώρεση είναι η ευωδία που αναπέμπει ο Μενεξές, ξέρετε τα μενεξεδάκια, τα λουλουδάκια, τα μικρά. Η ευωδία που συνεχίζει δηλαδή να αναπέμπει ο Μενεξές στη ρόδα που τον συνέθλιψε. Να ζήσετε.